Ο Επαμεινώνδας υπήρξε μία από τις σπουδαιότερες μορφές της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Ήταν αυτός που κατάφερε να καταστήσει τη Θήβα ρυθμιστή των εξελίξεων στην αρχαία Ελλάδα για σχεδόν μία δεκαετία. Χαρακτηριστική είναι η περιγραφή του Ρωμαίου ρήτορα Κικαίρονα, ο οποίος του αποδίδει τον τίτλο του πρώτου άνδρα της Ελλάδας. Πάμε όμως να παρουσιάσουμε αναλυτικά τα έργα και τις ημέρες του Θηβαίου στρατηγού. Ο Επαμεινώνδας γεννήθηκε στη Θήβα το 418 π.Χ. Ήταν γόνος αριστοκρατικής οικογένειας, αλλά ο πατέρας του, ονόματι Πολύμνης, δεν είχε κληρονομήσει την περιουσία που άρμοζε στην κοινωνική του τάξη. Δάσκαλός του ήταν ο Λύσης του Τάρατα, ο τελευταίος γνωστός Πυθαγόριος φιλόσοφος. Ως μαθητής υπήρξε άριστος. Ο ιστορικός Κορνήλιος Νέπος γράφει χαρακτηριστικά πως ο νεαρός Επαμεινώνδας προτιμούσε τη φιλία με τον αυστηρό και σοβαρό γέρο Λύση από τη συναναστροφή με τους συνομιλικούς του και δεν τον αποχωρίστηκε μέχρι που ξεπέρασε κατά πολύ όλους τους συμμαθητές του στη μάθηση. Παράλληλα, γυμναζόταν επίμονα ώστε να βελτιώσει τη φυσική του κατάσταση και ειδικά την ευκινησία, καθώς θεωρούσε πως αυτή ήταν το κύριο όπλο για την νίκη στον πόλεμο. Η επίδραση της Πυθαγόριας φιλοσοφίας υπήρξε καταλυτική στη διαμόρφωση του χαρακτήρα του. Ο Επαμεινώνδας ήταν ανδρείος στη μάχη, φιλαλήθης, μετρημένος, περιφρονούσε τα υλικά αγαθά και εφόσον τα αποκτούσε, τα μοίραζε στους φίλους του. Χαρακτηριστικό είναι ένα περιστατικό που καταγράφει ο ιστορικός Πλούταρχος. Όντας καλεσμένος για φαγητό σε ένα σπίτι, αφού μπήκε και είδε το τραπέζι γεμάτο εκλεκτά εδέσματα, έφυγε αμέσως, λέγοντας κοπτικά «Νόμιζα πως θα θυσίαζες από τις οικονομίες σου για να φάμε και όχι πως θα έκανες επίδειξη του πλούτου σου». Ήταν επίσης δεινότατος ομιλητής. Σε ένα περιστατικό που σώζεται, όταν ένας Θηβαίος πολιτικός, ονόματι Μενεκλίδας, συμβούλευε τους πολίτες να προτιμούν την ειρήνη από τον πόλεμο, ο Επαμεινώνδας τον αποστόμωσε λέγοντας «Παραπλανείς τους πολίτες, οδηγώντας τους στην υποδούλωση. Η κατάκτηση της ειρήνης γίνεται μέσω του πολέμου και αυτοί που την απολαμβάνουν για πολύ πρέπει να είναι προετοιμασμένοι για πόλεμο». Το 385 π.Χ. σε μία μάχη στη Μαντίνια συνέβη ένα γεγονός που έμελε να αλλάξει τη ζωή του. Ο σπουδαίος Θηβαίος στρατηγός και πολιτικός Πελοπίδας μετά από 7 χτυπήματα έπεσε στο έδαφος σοβαρά τραυματισμένος. Ο Επαμεινώνδας στάθηκε μόνος εναντίον πολλών για να τον υπερασπιστεί, δεχόμενος μάλιστα χτύπημα από δόρυ στο στήθος και από ξύφο στο βραχίωνα. Αυτό το περιστατικό δημιούργησε μια ισχυρότατη φιλία που κράτησε για τα επόμενα 20 χρόνια. Το 379 π.Χ. η Θήβα καθίσταται υποτελής της Σπάρτης. Τότε ξεκινάει και η ανάμειξη του Επαμεινώνδα στη δημόσια ζωή της πόλης του, καθώς είχε ενεργό συμμετοχή στη Δημοκρατική Αντιλακωνική Παράταξη, ηγέτης της οποίας ήταν ο εξόριστος στην Αθήνα Πελοπίδας. Τον χειμώνα του ίδιου έτους, μια μικρή ομάδα με αρχηγό τον Πελοπίδα διείσδησε στη Θήβα. Σχετική πληροφορία έφτασε στους κυβερνήτες της πόλης, αλλά ο αρχηγός τους Αρχίας που διοργάνωνε συμπόσιο για να μην χάσει τη διασκέδαση, είπε το περίφημο «Εισαύριον τα σπουδαία». Οι συνωμότες, μεταμφιεσμένοι σε γυναίκες, μπήκαν στην αίθουσα του συμποσίου και σκότωσαν τους αρχηγούς της φιλολακωνικής κυβέρνησης. Στη συνέχεια, βοηθούμενοι από τον Επαμεινώνδα, ο οποίος διοικούσε μια ομάδα νεαρών, περικύκλωσαν τη σπαρτιατική φρουρά της πόλεως, η οποία και παραδόθηκε. Έτσι η Θήβα ανέκτησε την ελευθερία της. Τα επόμενα χρόνια, οι Θηβαίοι επανίδρυσαν την παλαιά Βιωτική Συνομοσπονδία, με αρχηγούς 7 στρατηγούς, τους αποκαλούμενους Βιωτάρχες, έναν από κάθε περιοχή της Βιωτίας. Το 371 π.Χ. ο Επαμεινώνδας, ως Βιωτάρχης πλέον, σε συνέδριο στη Σπάρτη μεταξύ των ελληνικών πόλεων, επέμεινε να υπογράψει ως εκπρόσωπος όλης της Βιωτίας. Ο Σπαρτιάτης βασιλιάς Αγισίλαος αρνήθηκε, καθώς θεωρούσε πως όλες οι πόλεις της Βιωτίας έπρεπε να είναι ανεξάρτητες. Ο Θηβαίος στρατηγός απάντησε πως το ίδιο έπρεπε να ισχύσει και για τις πόλεις της Λακωνίας.
Εξοργισμένος ο Αγισίλαος διέγραψε τους Θηβαίους από το έγγραφο της συνθήκης. Αμέσως μετά την αποτυχία του συνεδρίου, ο δεύτερος βασιλιάς της Σπάρτης Κλεόμβρωτος, ο οποίος βρισκόταν με στράτευμα στη Φωκίδα, διατάχθηκε να βαδίσει κατά της Θήβας. Ο στρατός των Βιωτών έφτασε στα Λεύκτρα για να τον αντιμετωπίσει. Οι Σπαρτιάτες παρέταξαν συμμαχική δύναμη 10.000 οπλιτών και 1.000 υπαίων, ενώ οι Βιωτοί είχαν στη δύναμή τους 6.000 οπλίτες και 1.500 υπείς. Σε αυτή τη μάχη έλαμψε το άστρο της στρατηγικής μεγαλοφυΐας του Επαμεινόνδα, ο οποίος είχε την αρχηγία του Βιωτικού στρατού. Γνώριζε ότι η μάχη θα κρινόταν στη σύγκρουση Σπαρτιατών και Θηβαίων. Αν κατάφερνε να διασπάσει τους Λακεδαιμόνιους, ήξερε πως οι σύμμαχοί τους θα τρέπονταν σε φυγή. Γι' αυτό τοποθέτησε το πιο αξιόμαχο τμήμα του στρατού του, συμπεριλαμβανομένου του Πελοπίδα με τον Ιερό Λόχο, στην αριστερή πτέρυγα απέναντι από τον Κλεόμβρωτο. Για να εξασφαλίσει τοπική υπεροχή, παρέταξε το στράτευμα της αριστερής πλευράς σε βάθος 50 σειρών, ενώ το σύνηθες για την εποχή ήταν 10 σειρές. Παράλληλα, στα ασθενέστερα τμήματα στο κέντρο και στα δεξιά της παράταξης, έδωσε την εντολή να οπισθοχωρούν με τάξη κατά τη διάρκεια της επίθεσης των αντιπάλων. Αυτή η καινοτόμα στρατηγική έμεινε γνωστή ως λοξή φάλαγγα και χάρισε τη νίκη στους Θηβαίους, καθώς μετά από σκληρή μάχη οι Σπαρτιάτες υποχώρησαν και ο βασιλιάς Κλεόμβρωτος σκοτώθηκε. Οι Πελοποννήσιοι σύμμαχοι, βλέποντας τη φυγή των Σπαρτιατών, διέλυσαν τις γραμμές τους όπως είχε προβλέψει ο Επαμεινόνδας. Στη μάχη σκοτώθηκαν 1.000 Πελοποννήσιοι, ενώ οι Βιωτοί έχασαν μόνο 300 άνδρες. Μετά τη νίκη στα Λεύκτρα, ξεκινάει η κυριαρχία της Θήβας στον ελλαδικό χώρο. Ο Επαμεινόνδας εδραίωσε τη Βιωτική Συνομοσπονδία και επικεντρώθηκε σε διπλωματικές σχέσεις με την κεντρική Ελλάδα, αποκτώντας πολλούς συμμάχους. Η επιτυχία του ως πολιτικού και στρατηγού θα μπορούσε να του αποφέρει τεράστια ωφέλη, τόσο σε χρήμα όσο και σε δύναμη. Ωστόσο, ο Επαμεινόνδας δεν ενδιαφερόταν για αγαθά και αξιώματα. Όταν ένας απεσταλμένος του Πέρση βασιλιά Αρταξέρξη του πρόσφερε χρήματα, ο Θηβαίος στρατηγός αρνήθηκε λέγοντας «Αν οι προτάσεις του Αρταξέρξη είναι σύμφωνες με τα συμφέροντα της πατρίδας μου, δεν χρειάζονται χρήματα για να τις δεχθώ. Αν όμως είναι αντίθετες και όλο το χρυσάφι του βασιλείου του, δεν θα με πείσει να προδώσω την πατρίδα μου». Το επόμενο έτος, οι αρκαδικές πόλεις συσπυρώθηκαν για να αντισταθούν στους Σπαρτιάτες, ζητώντας τη βοήθεια της Θήβας. Ο Θηβαϊκός στρατός έφτασε στα τέλη του 370 π.Χ. με αρχηγούς τον Επαμεινόνδα και τον Πελοπίδα. Αρχικά, ο Επαμεινόνδας βοήθησε τους Αρκάδες να σχηματίσουν τη σχεδιαζόμενη συμπολιτεία τους και να χτίσουν μια νέα πόλη, τη Μεγαλόπολη. Στη συνέχεια κινήθηκε προς τη Μεσσηνία, την οποία οι Σπαρτιάτες κατήχαν για 200 χρόνια. Εκεί απελευθέρωσε τους Ήλωτες και ξανάχτισε την αρχαία πόλη της Μεσσήνης. Η απώλεια της Μεσσηνίας αποδείχθηκε καταστροφική για τους Σπαρτιάτες, δεδομένου ότι εκεί ζούσαν οι μισοί Ήλωτες. Με αυτόν τον τρόπο, μέσα σε λίγους μήνες ο Επαμεινόνδας δημιούργησε δύο εχθρικά κράτη προς τη Σπάρτη στις γειτονικές περιοχές της Αρκαδίας και της Μεσσηνίας και κλώνησε τα θεμέλια της οικονομίας της. Για να πετύχει τα παραπάνω, ο Θηβαίος στρατηγός έπεισε τους υπόλοιπους βιωτάρχες να παραμείνουν στη θέση τους για αρκετούς μήνες μετά το τέλος της θητείας τους, γεγονός για το οποίο κατηγορήθηκε από τους πολιτικούς του αντιπάλους. Στη δίκη που ακολούθησε, ζήτησε σε περίπτωση καταδίκης του σε θάνατο η επιγραφή στον τάφο του να είναι η εξής. Ο Επαμεινόνδας καταδικάστηκε σε θάνατο από τους Θηβαίους επειδή τους υποχρέωσε να ανατρέψουν στα Λεύκτρα τους Λακεδαιμόνιους, τους οποίους πριν γίνει ο ίδιος στρατηγός, κανείς από τους Βιωτούς δεν τόλμησε να αντικρίσει στο πεδίο της μάχης. Το δικαστήριο ξέσπασε σε γέλια, οι κατηγορίες κατέπεσαν και επανεξελέγει βιωτάρχης για τον επόμενο χρόνο. Το 369 π.Χ. οι Αργίοι, οι Ηλίοι και οι Αρκάδες, πρόθυμοι να συνεχίσουν τον πόλεμο με τη Σπάρτη, ξαναζήτησαν τη βοήθεια της Θήβας. Ο Επαμεινόνδας ξεκίνησε νέα εκστρατεία.
Όταν επέστρεψε όμως στη Βιωτία, κατηγορήθηκε και πάλι από τους πολιτικούς του αντιπάλους, με αποτέλεσμα να αποκλειστεί από το αξίωμα του Βιωτάρχη για το επόμενο έτος. Όμως, τα προβλήματα για τους Θηβαίους βρίσκονταν πρώτο θυρών. Ο τύραννος των Φερών Αλέξανδρος συμμάχισε με την Αθήνα. Ο Πελοπίδας, επιστρέφοντας στη Θήβα από τη Μακεδονία, συνελήφθη αιχμάλωτος από τον Αλέξανδρο και παρέμεινε σε αιχμαλωσία για πολλούς μήνες. Στις αρχές του 367 π.Χ. ο Επαμεινόνδας οδήγησε στη Θεσσαλία ένα θηβαϊκό σώμα στρατού με σκοπό να απελευθερώσει τον στενό του φίλο. Ο τύραννος των Φερών και μόνο στο άκουσμα της είδησης πως ο σπουδαίος στρατηγός ηγείται των Θηβαίων τρομοκρατήθηκε, απελευθερώνοντας τον Πελοπίδα. 3 χρόνια αργότερα, ο Επαμεινόνδας χάνει τον επιστήθιο φίλο του Πελοπίδα, ο οποίος σκοτώθηκε σε νέα εκστρατεία κατά του Αλεξάνδρου των Φερών. Το 362 π.Χ. ο Επαμεινόνδας εκστράτευσε εκ νέου στην Πελοπόννησο με στόχο την υποταγή της Μαντίνιας, η οποία αντιστεκόταν στη θηβαϊκή ηγεμονία. Μάζεψε στρατό από τη Βιωτία, τη Θεσσαλία και την Εύβοια, ενώ δέχθηκε βοήθεια από την Τεγέα, το Άργος και τη Μεσσηνία. Η Μαντίνια από την άλλη πλευρά έλαβε βοήθεια από τη Σπάρτη, την Αθήνα και την Αχαΐα. Έτσι όλοι σχεδόν οι Έλληνες αντιπαρατάχθηκαν. Ο Θηβαίος στρατηγός είχε 30.000 οπλίτες και 3.000 ιππείς, ενώ οι αντίπαλοι διέθεταν 20.000 οπλίτες και 2.000 ιππείς. Η τελική αναμέτρηση διεξήχθη στη Μαντίνια. Ο Επαμεινόνδας εφάρμοσε και πάλι την πρωτοποριακή τακτική της λοξής φάλαγγας, τοποθετώντας ιππικό και πελταστές σε σχηματισμό βάθους 50 σειρών απέναντι από τους Λακεδαιμόνιους. Παρέταξε το στρατό του με τρόπο ώστε η ενισχυμένη αριστερή πτέρυγα να βρίσκεται κοντά στην δεξιά πτέρυγα του αντιπάλου, σε μια έντονα λοξή διάταξη. Ενώ ο στρατός του προχωρούσε, ο Επαμεινόνδας έδωσε εντολή να αποθέσει τα όπλα, δίνοντας την εντύπωση ότι ετοιμαζόταν να στρατοπεδεύσει. Η πράξη αυτή προκάλεσε χαλάρωση στο αντίπαλο στρατόπεδο. Στη συνέχεια, έδωσε ξαφνική εντολή στο στράτευμά του να κινηθεί εναντίον των αντιπάλων με αιχμή του δώρατος στην ενισχυμένη αριστερή πτέρυγα. Η μάχη των οπλιτών ήταν σκληρή, αλλά η αριστερή πτέρυγα του θηβαϊκού στρατού διέσπασε το μέτωπο των Σπαρτιατών. Και ενώ ο Επαμεινόνδας, επικεφαλής των ανδρών του, πίεζε έντονα τον εχθρό, χτυπήθηκε από ένα δόρυ. Όταν οι συμπολεμιστές του τον μετέφεραν στο στρατόπεδο, ρώτησε ποιος ήταν ο νικητής. Του απάντησαν οι Βιωτοί, και αυτός αποκρίθηκε: «Έζησα αρκετά, γιατί πεθαίνω ανίκητος». Όταν ένας φίλος του αναφώνησε: «Πεθαίνεις άκληρος, Επαμεινόνδα», εκείνος απάντησε: «Όχι, αφήνω 2 θυγατέρες, τα Λεύκτρα και τη Μαντίνια, τις νίκες μου». Στη συνέχεια, ζήτησε να του βγάλουν το δόρυ από το σώμα. Μόλις το έβγαλαν, άφησε την τελευταία του πνοή. Σύμφωνα με τα ελληνικά έθιμα, το σώμα του ετάφη στο πεδίο της μάχης. Ήταν 4 Ιουλίου του 362 π.Χ. Η επιγραφή στον τάφο του έγραφε: «Με την καθοδήγησή μου, η Σπάρτη έχασε τη δόξα της και η Ιερή Μεσσηνία δέχτηκε επιτέλους τα παιδιά της. Με τα όπλα των Θηβών η Μεγαλόπολη περιτυχίστηκε και όλη η Ελλάδα κέρδισε την ελευθερία της». Ο θάνατος του σπουδαίου στρατηγού οδήγησε στην άμεση παραχμή της θηβαϊκής ηγεμονίας. Τα επόμενα χρόνια ξεκινάει η ανάδυση της Μακεδονίας υπό την καθοδήγηση του Φιλίππου του Δευτέρου. Ο Μακεδόνας βασιλιάς μάλιστα χρωστάει πολλά στον Επαμεινόνδα, από τον οποίο απέκτησε πολύτιμες γνώσεις διπλωματίας και στρατηγικής, όντας αιχμάλωτος των Θηβών κατά τα εφηβικά του χρόνια. Η παρακαταθήκη του Θηβαίου στρατηγού είναι τεράστια, καθώς οι τακτικές του στο πεδίο της μάχης αποτελούν μέχρι και σήμερα αντικείμενο μελέτης στις περισσότερες στρατιωτικές σχολές του πλανήτη. Αντί επιλόγου, θα παραθέσω τα λόγια 2 μεγάλων ιστορικών για τον Επαμεινόνδα. Ο Ξενοφών έγραψε: «Νομίζω ότι δεν υπάρχει κατόρθωμα σύνεσης και τόλμης που ο άνθρωπος αυτός άφησε απραγματοποίητο». Ενώ ο Διόδωρος Γελιώτης έγραψε: «Για μένα φαίνεται πως ο Επαμεινόνδας ξεπέρασε τους συγχρόνους του στην τέχνη του πολέμου. Η εποχή του είχε περίφημους άνδρες, τον Πελοπίδα, τον Κόνονα, τον Ιφικράτη, τον Αγισίλαο. Ακόμα νωρίτερα από αυτούς, την εποχή των Περσών, ήταν ο Σόλων, ο Θεμιστοκλής, ο Μιλτιάδης, ο Κίμων, ο Περικλής και άλλοι πολλοί.
Αν συγκριθούν αυτοί με τον Επαμεινόνδα, ο Επαμεινόνδας θα αναδειχθεί ανώτερος. Εάν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στην ιστορία, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι και να κοινοποιήσετε το περιεχόμενό μας, βοηθώντας τη διάδοση της προσπάθειάς μας. Μέχρι την επόμενη ιστορική μας περιήγηση, σας εύχομαι ολόψυχα να είστε καλά.